Γεια σου YouTube Cook εδώ. Θα ήθελα να σας ενημερώσω λίγο ένα update, ένα channel update, πώς λέγεται. Λοιπόν, έχω εδώ όπως βλέπετε μερικά παιχνίδια. Αυτά εδώ. Αυτά εδώ δεν γίνεται να το κάνω. Αυτά εδώ δεν ξέρω αν θέλετε, είναι ωραία. Αυτό εδώ όλοι το ξέρετε. Αυτό εδώ θέλω να το κάνω μαζί με τον Αντώνη. Αυτό εδώ δεν είμαι και τόσο προ, αλλά μπορώ να κάνω. Αυτό εδώ θέλω ειδικά να κάνω πολύ, γιατί μόλις έγινα prestige και θέλω να ανεβώ κι άλλο. Αν θέλω να κάνω κάτι Black Ops Net ή όλα αυτά. Το Borderlands δεν ξέρω τι παιχνίδι είναι καθόλου, αλλά λένε ότι είναι δωρεάν για 2 μέρες ακόμα. Χαίρεστε, δεν το θέλω. Λοιπόν, αυτά εδώ είναι για τα παιχνίδια. Το δεύτερο πράγμα που θέλω να σας πω είναι στο YouTube μου. Ξέρετε, είναι ένα Gamer 0100, έχει εκεί πέρα 25 subscribes, αλλά εντάξει, είναι λίγο αηδία τώρα. Έχω να ανεβάσω βίντεο από όταν τελείωσα τη σχολεία, νομίζω, 1,5 μήνα. Τα βίντεο ότι εντάξει δεν είναι και τόσο καλά, έχει μερικά ωραία. Αλλά εντάξει, γι' αυτό θέλω να φτιάξω ένα καινούριο κανάλι, το θα λέγεται Quickie. Σκέτο, Quickie, αν το έχει παράλληλο σου γράψω Quickie UGT, UGT Quickie, ό,τι να είναι κάτι. Θέλω να πάτε να κάνετε subscribe εκεί. Όταν το φτιάξω θα βάλω ένα link στο description. Σας παρακαλώ κάντε subscribe. Και εκεί πέρα θα μου λέτε κιόλας αν θέλετε να παίξω Call of Duty, αν θέλετε να παίξω ό,τι άλλο παιχνίδι να. Call of Duty, Call of Duty, Call of Duty, Skyrim έχω, Call of Duty 4 έχω, Portal 2 έχω, αν θέλετε. Αυτά θέλω να σου πω, δεν έχω τίποτα άλλα. Quickie.